Γεια σας, είμαι η σημαία της Βουλγαρίας, με 3 οριζόντιες λωρίδες, λευκή, πράσινη και κόκκινη. Το λευκό είναι για την ειρήνη, το πράσινο για τη φύση και το κόκκινο για την ελευθερία και το αίμα των ηρώων. Υιοθετήθηκα το 1879 μετά την απελευθέρωση από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Bonjour, είμαι η σημαία της Γαλλίας, γνωστή και ως τρικολόρ. Φέρνω 3 κάθετες λωρίδες, μπλε, λευκό και κόκκινο, που αντιπροσωπεύουν τις αξίες της Γαλλικής Επανάστασης: ελευθερία, ισότητα και αδελφότητα. Η ιστορία μου ξεκινά το 1894, όταν έγινε το επίσημο σύμβολο του γαλλικού κράτους. Και από τότε εκπροσωπώ τη δημοκρατία και το έθνος. Hi, είμαι η σημαία της Δανίας, γνωστή και ως Dannebrog. Είμαι η παλαιότερη εθνική σημαία στον κόσμο, με την πρώτη μου εμφάνιση το 1219. Ο κόκκινος καμβάς μου με το λευκό σταυρό συμβολίζει τη χριστιανοσύνη. Λέγεται πως έπεσα από τον ουρανό κατά τη μάχη του Λίντανης και από τότε φέρω περήφανα την παράδοση της χώρας μου. Γεια σας, είμαι η σημαία της Ελλάδας. Φέρω το γαλανό λευκό χρώμα του ουρανού και της θάλασσας, με 9 οριζόντιες λωρίδες που συμβολίζουν τις συλλαβές της φράσης «Ελευθερία ή θάνατος». Ο σταυρός στη γωνία μου εκπροσωπεί την Ορθοδοξία, που είναι βαθιά συνδεδεμένη με την ιστορία της χώρας. Γεννήθηκα επίσημα το 1822, κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης, και από τότε στέκομαι περήφανη ως σύμβολο ελευθερίας. Hello, είμαι η σημαία της Ιρλανδίας με 3 κάθετες λωρίδες, πράσινο, λευκό και πορτοκαλί. Το πράσινο αντιπροσωπεύει τους καθολικούς Ιρλανδούς, το πορτοκαλί τους προτεστάτες και το λευκό ανάμεσά τους την ειρήνη μεταξύ τους. Εμφανίστηκα πρώτη φορά το 1848 κατά τη διάρκεια των εθνικιστικών κινημάτων, αλλά καθιερώθηκα επίσημα το 1937 ως σύμβολο της ενότητας. Όλα. Είμαι η σημαία της Ισπανίας. Φέρω 2 κόκκινες λωρίδες και 1 χρυσή στο κέντρο που συμβολίζουν το αίμα και τον πλούτο. Το εθνικό έμβλημα περιλαμβάνει τις κολόνες του Ηρακλή και το στέμμα, αναδεικνύοντας τη βασιλική μου κληρονομιά. Υιοθετήθηκα το 1785 και παραμένω ως ένδειξη ενότητας και παράδοσης. Μέρχμπα, είμαι η σημαία της Μάλτας με 2 κάθετες λωρίδες, λευκή και κόκκινη. Στην επάνω αριστερή γωνία μου υπάρχει ο σταυρός του Γεωργίου που μου απονεμήθηκε για το θάρρος του λαού μου στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Υιοθετήθηκα το 1964 όταν η Μάλτα έγινε ανεξάρτητη. Όλα, είμαι η σημαία της Πορτογαλίας. Το κόκκινο και το πράσινό μου συμβολίζουν την επανάσταση και την ελπίδα αντίστοιχα. Στο κέντρο μου βρίσκεται το εθνικό έμβλημα που αφηγείται την ναυτική ιστορία της χώρας. Γεννήθηκα το 1911, λίγο μετά την Πορτογαλική Δημοκρατία, για να αντικαταστήσω τη βασιλική σημαία. Σβέικη, είμαι η σημαία της Λετωνίας με το μοναδικό βαθύ κόκκινο και 1 λευκή οριζόντια λωρίδα στο κέντρο. Το κόκκινό μου συμβολίζει την αυτοθυσία, ενώ το λευκό την καθαρότητα. Έχω τις ρίζες μου στον 13ο αιώνα και επανήλθα το 1990 με την ανεξαρτησία της Λετωνίας. Dobry den. Είμαι η σημαία της Σλοβακίας με τα ίδια χρώματα όπως και της Σλοβενίας. Το έμβλημά μου όμως φέρει το διπλό σταυρό πάνω σε 3 μπλε λόφους, σύμβολο της χριστιανοσύνης και των Καρπαθίων. Υιοθετήθηκα το 1992, λίγο πριν τη διάλυση της Τσεχοσλοβακίας. Χαίρετε, είμαι η σημαία της Κύπρου, μία από τις ελάχιστες που έχουν τον χάρτη της χώρας πάνω τους. Στο κέντρο μου, ο χρυσός χάρτης συμβολίζει τον πλούτο σε χαλκό, ενώ τα 2 πράσινα κλαδιά ελιάς συμβολίζουν την ειρήνη ανάμεσα στις 2 κοινότητες του νησιού. Δημιουργήθηκε το 1960 όταν η Κύπρος έγινε ανεξάρτητη από τη Βρετανία και αντικατοπτρίζω την ελπίδα για ενότητα. Λάμπας. Είμαι η σημαία της Λιθουανίας με 3 οριζόντιες λωρίδες, κίτρινη, πράσινη και κόκκινη. Το κίτρινο συμβολίζει τον ήλιο και την ευημερία, το πράσινο τη φύση και το κόκκινο την ιστορία και τον αγώνα του λαού μου. Γεννήθηκα το 1918 κατά την ανεξαρτησία της Λιθουανίας και επανήλθα το 1989 μετά την απελευθέρωση από τη Σοβιετική Ένωση. Είμαι η σημαία της Σλοβενίας με 3 λωρίδες, λευκή, μπλε και κόκκινη και το έμβλημα της χώρας μου. Στο έμβλημά μου δεσπόζει το όρος Στρίγκλαβ και 3 αστέρια από τον οίκο των Κέλτρενς. Γεννήθηκα το 1991 όταν η Σλοβενία απέκτησε την ανεξαρτησία της. The Croatian flag is made up of 3 horizontal stripes, red, white, and blue, which are pan-Slavic colors symbolizing the Slavic unity. Red represents the bravery and sacrifice, white stands for peace and harmony, and blue signifies freedom and patriotism.
At the center is the coat of arms of Croatia, featuring the distinctive red and white checkerboard and national symbol since the Middle Ages. Above it, 5 smaller shields represent the country's historical regions: Old Croatia, Dubrovnik, Dalmatia, Istria, and Slavonia. Altogether, the flag reflects Croatia's unity, historical heritage, and national identity. The flag of Sweden, the state flag and citizen's flag, is blue with a yellow Scandinavian cross extending to the edges of the flag. The design and colors of the Swedish flag are believed to have been based on some idea derived from the Swedish coat of arms of 1442, which is blue and divided into 4 parts by a golden cross in the form of the Danish flag. Blue and yellow have been in use as Swedish colors since at least the time of King Magnus III of Sweden. The flag with the triple tail is used as a military flag, the same as the triple-tailed flag is the Swedish royal flag and contains a white background with a larger or smaller coat of arms of the Order of Seraphim. The national flag of Finland, known as the Blue Cross flag, on a white background, features a blue Nordic cross which represents Christianity. It was adopted after independence from the Russian Empire when many patriotic Finns wanted a special flag for the country. Blue is said to represent the country's thousands of lakes in the sky, and the white the snow that covers the land in winter. The design of the flag, featuring the blue cross as it exists today, was first used in 1861. In addition to the cross and the white background, it also included the national emblem with a crown. Shortly after Finland declared their independence in 1917, a competition was held and the current design was ultimately selected. Η σημαία της Τσεχίας είναι η ίδια με εκείνη της άλλοτε ενωμένης Τσεχοσλοβακίας. Αποτελείται από 2 οριζόντιες λωρίδες, μία λευκή στην πάνω πλευρά και μία κόκκινη στην κάτω. Αριστερά υπάρχει ένα μπλε ισόπλευρο τρίγωνο. Τα χρώματά της συνοδεύονται με την ιστορία της χώρας καθώς και με την Τσεχοσλοβακία. Το λευκό αντιπροσωπεύει την ειρήνη και την ακεραιότητα, το κόκκινο το θάρρος και την αφοσίωση, ενώ το μπλε τη σοφία και την αλληλεγγύη. Η σημαία υιοθετήθηκε το 1920 και παραμένει η εθνική σημαία της χώρας από την ανεξαρτησία της το 1993. Η σημαία της Πολωνίας. Η σημαία της Πολωνίας αποτελείται από 2 οριζόντιες λωρίδες ίσου πλάτους. Η πάνω είναι λευκή και η κάτω κόκκινη. Τα χρώματα έχουν βαθιά ιστορική σημασία. Το λευκό συμβολίζει την αγνότητα και την αρετή, ενώ το κόκκινο εκφράζει τη γενναιότητα και τη θυσία. Η σημαία καθιερώθηκε επίσημα στις 1η Αυγούστου 1919, μετά την ανεξαρτησία της Πολωνίας. Σε ορισμένες περιπτώσεις χρησιμοποιείται μια παραλλαγή της με το εθνόσημο της χώρας, ένα λευκό αετό σε κόκκινη ασπίδα, που τοποθετείται στο κέντρο της λευκής λωρίδας. Η Δευτέρα Μαΐου έχει οριστεί ως ημέρα της σημαίας στην Πολωνία. Luxemburgische Flagge. Die Flagge Luxemburg besteht aus 3 horizontalen Streifen, die rot, weiß und blau gefärbt sind. Sie wurde erstmals 1845 bis 1848 genutzt und am 23. Juni 1972 offiziell gegründet. Die Farben der Flagge waren bereits um 1830 während des Belgischen Revolution in Gebrauch. 2006 schlug ein Mitglied des Landes vor, die Flagge durch die Flagge des Roten Lusen zu ersetzen, die auf das Wappen Luxemburg zurückgeht. Zur Begründung wies er darauf hin, dass die meisten die derzeitige Flagge mit der Flagge der Niederlande verwechseln. Ein sonderer Lass sagt vor, dass das Blau auf der luxemburgischen Flagge offen ist, um es von der entsprechenden Farbe auf der niederländischen Flagge zu unterscheiden. Η σημαία της Ρουμανίας αποτελείται από 3 κάθετες λωρίδες ίδιου πλάτους, μπλε στα αριστερά, κίτρινο στο κέντρο και κόκκινο στα δεξιά. Τα χρώματα αυτά έχουν ιστορικές ρίζες στις επαρχίες της Βλαχίας, της Μολδαβίας και της Τρανσιλβανίας. Υιοθετήθηκε επίσημα το 1866 και παραμένει σύμβολο εθνικής ενότητας και ανεξαρτησίας. Η τριχρωμία αντιπροσωπεύει την ελευθερία, το μπλε, τη δικαιοσύνη, το κίτρινο και την αδελφοσύνη, το κόκκινο, εμπνευσμένη από τη Γαλλική Επανάσταση. Το σημερινό σχέδιο της σημαίας καθιερώθηκε επίσημα το 1994, είναι όμως σε χρήση από τις 27 Δεκεμβρίου του 1989. Bonjour, je suis le drapeau de la Belgique. Il se compose de 3 bandes verticales égales noir, jaune et rouge, et le dessin vertical était basé sur le drapeau de la France. Les choix de couleurs est lié aux révolutionnaires du Brabant qui se sont battus pour son indépendance en 1798.
Mon ascendance remonte à 1831. Je suis l'un des plus anciens drapeaux officiels actifs au monde, car une adoption officielle a eu lieu le 23 janvier 1831. Ich bin die Flagge Deutschlands und habe 3 unterschiedliche Farben, die ein starkes Bild schaffen. Schwarz an der Spitze, Rot in der Mitte und Gold am unteren Ende. Diese Farben wurden zum ersten Mal während der Befreiungskriege gegen Napoleon Bonaparte verwendet. Diese Farben sind nicht zufällig. Sie sind mit der Demokratie verbunden, die nach dem Zweiten Weltkrieg gegründet wurde. Das Schwarz symbolisiert die Entschlossenheit und die Stärke des Volkes, das Rot repräsentiert die Leidenschaft und die Liebe zur Freiheit, während das Gold Wohlstand und Demokratie kennzeichnet. Ich bin ein Symbol der Einheit und Geschichte, das die Stärke der Zusammenarbeit und den Fortschritt durch die Herausforderungen der Vergangenheit hervorhebt. Էստոնիայի դերոշը եռագույն է եւ բաղկացած է հավասար չափի 3 հորիզոնական շենքերից։ Կապույտ վերևում խորհրդանշում է երկինքը, լճերը եւ ծովը, սև երկրի տարածքի եւ ազգային զինանշանի համար եւ սպիտակ ժողովրդի երջանկության եւ լույսի համար։ Այն առաջին անգամ հայտնվել է 1880-ական թվականներին 1918 թվականի փետրվարի 24-ին այն հաստատվել է որպես պետական դրոշ եւ բազմաթիվ փոփոխություններից հետո կրկին հայտնվել է 1950 թվականի օգոստոսի 7-ին. Είναι η Ιταλική σημαία. Έχω 3 κάθετες λωρίδες, πράσινη στα αριστερά, λευκή στη μέση και κόκκινη στα δεξιά. Τα χρώματά μου έχουν βαθύ νόημα. Το πράσινο συμβολίζει τα καταπράσινα τοπία της χώρας. Το λευκό αντιπροσωπεύει τις χιονισμένες Άλπεις και το κόκκινο συμβολίζει το αίμα που χύθηκε την ανεξαρτησία της Ιταλίας. Υιοθετήθηκα για πρώτη φορά το 1797, εμπνευσμένη από τη Γαλλική Επανάσταση και επίσημα έγινε εθνική σημαία το 1946, όταν η Ιταλία έγινε δημοκρατία. Είμαι ένα περήφανο σύμβολο ενότητας, ιστορίας και πάθους. The Dutch flag had many historical variations. The main debate was whether it be red, white and blue, as used by the Democratic and Socialist Party, or orange, white and blue, after the House of Orange. Before World War II, the official flag became red, white and blue. Orange was then associated with Dutch heritage. However, due to Hitler using the orange, white and blue flag in propaganda videos, that variation is now considered a taboo. Laut einer Legende nahm Herzog Leopold V. von Österreich 1191 nach seiner Schlacht seinen Waffengurt ab, wobei sein weißes Hemd blutverschmiert war, bis auf die Stelle, an der sein Gürtel saß. Diese Lücke soll die rot-weiß-rote Flagge symbolisieren. Historische Belege zeigen jedoch, dass das rot-weiß-rote Wappen erstmals 1230 auf dem Siegel von Herzog Friedrich II., Leopolds Enkel, verwendet wurde. In 1191, Duke Leopold V of Austria removed his belt after a battle, and his white t-shirt was stained with blood, except of the area where the belt had been. According to the legends, his shirt with its red and white stripes was the origin of the Austrian flag. But historical evidence shows that the red, white, red stripes first appeared in 1230 on the seal of Frederick II, Leopold's grandson. Nach dem Aussterben der Babenberger übernahmen die Habsburger, die darauffolgenden Herrscher, dieses Wappen als Symbol für Österreich. Seitdem ist sie unsere Nationalflagge. After the rule of the Babenberger had ended, the Habsburger, the following rulers, adopted the red, white, red stripes, and since then it has been our national flag. Die normale österreichische Flagge besteht aus 3 horizontalen Streifen in Rot-Weiß-Rot und wird als Zivilflagge verwendet. Die Staatsflagge hat dazu noch einen Bundesadler in der Mitte, der die Souveränität des Staates Österreich symbolisiert. The regular Austrian flag consists of 3 horizontal stripes in red, white and red. It is used as the civil flag. The state flag, in addition,
features a federal eagle in the center and symbolizes the sovereignty of the state of Austria.